τώρα θα λες μας τα λώματα δεν φόρναν οι αγούρ. Το εφόρναν ένας αγούρος. Εφόρνανε πανταλόνια, εφόρνανε ζύπκα σε λαράτα. Πρώτα από φκάν το εφόρναν παπούτσια. Από φκά τσαρούσια εφόρνανε. Τσαρούσια. Πεπόρνεν εφόρνεν τσάπουλας. Τσάπουλας, με τα μυτεία έτσι. Ναι, με τα μυτεία. Και ο πεις πατεμένα. Ναι. Όχι, πατεμένα πακέτα, είχα και ο πεις είχα. Κάλτζας το κάλτζας. Κάλτζας. Ορτάρια. Ορτάρια, μάλλον ορτάρια, πλουμιστά. Πλουμιστά, το χρωμανέσανε. Μάλλον μαύρα ήτανε, άσπρα ήτανε, ήταν και πορτακάλι, ήταν και μελαμίτκα, ήταν και κότσινα, με τα άσπρα. Τι θα πει μελαμίτκα? Μελανί. Α, μελανί. Μελανί. Έχει λέξη αρχαία. Είναι ο μέλας. Μελανί. Έσανε σχέτα ή είχαν απες πλεγμένα τσιτσεκόπα, τίποτα πλουμία? Πλουμία είχανε. Έλεγανε καυκαλί και αυτά με, έλεγανε αυτά με τσαρχομίτκα, έλεγανε κιαζία. Είχαν τα τορτάρια τεφόρουν, τα κάλτζας. Κάλτζας αλάκες λέμε και σορτάρια έλεγανε. Χειμώναν καλοκαίρι φόρνανε μάλινα? Ναι. Μάλινα. Εκεί απάνε φόρναν πανταλόν? Απάνε φόρνανε σαλβάρ. Σαλβάρ. Λεόμενο ζύπκα. Ναι, το σαλβάρ μέχρι που έφτανε? Από τα μάλινα. Όχι, μέχρι που έτωνε ως αυτά ή ως το γόνατο? Το σαλβάρ ουσαδά έτωνε. Ως τη μέση. Αλάκες παβάλνανε έλεγαν τα τσαμουρλούχα. Τσαμουρλούχα. Μέχρι που έφτανε το σαλβάρ? Μέχρι το γόνατο? Ο λίγο να αυκάς ο γόνατο? Όχι, μέχρι αδά, όχι απά. Αυκάς ο γόνατο? Ναι, αυκάς ο γόνατο. Απαδά μέχρι αυκάσανε τα κάλτσα στον τάρε? Όχι, κάλτσα σαν του κεχιούρουταν. Αφού τα όπως είναι αρέτζετανε. Απαδά μέχρι αδά. Έτον το τσαμουρλούκ. Από το έτον. Είναι απάτανε, και εκείνα σέκια ήτανε. Είναι απάτανε κυρμαλία. Τι θα πει κυρμαλία? Κυρμαλία δηλαδή, πάστε. Η γυναίκα πλεκάνα? Όχι, από την αγορά. Από το μαλλίνι τόνε? Μάλλον, από τα σέκια. Από πάνε φόρναν το σαλβάρ? Αντού όλο σαλβάρε το γύρο, σαλβάρα πάνε τα νατά. Ναι, ατά έσανε χωριστά όμως. Ναι, ατά χωριστά ήταν. Εφόρνανε το σαλβάρ. Ναι. Απές ο σαλβάρ εφόρναν σόβρακον? Πώς χωρνάνε? Το σόβρακον τα γνώνε έτωνε. Το σόβρακον έτωνε. Με το βρακοζόν έτωνε. Με το βρακοζόν. Και απάνε εφόρνανε το σαλβάρ. Αδαπάνε τώρα δεν φόρνανε. Αδαπάνε φόρνανε. Κάμις από αυτά. Υποκάμισον. Κάμις. Ασολινών. Ναι. Πανία πεπόρνανε πίνανε. Οι άλλοι φαίνανε λινά τα οποία έλεγαν σαν κανάβια. Ή φαίνανε, πίναν πανία και έλεγαν λινή καμίς. Το σόβρακον πάει έλεγαν λινή καμίς. Καμίς έλεγαν και το σόβρακον? Σόβρακον. Λινή σόβρακον έλεγανε, λινή καμίς έλεγανε. Ασο καμίς απάντε φόρνανε? Ζουπούνα. Απάνε σε ζουπούνα? Ας ζουπούνα να πάνε φόρνανε και καμισέλα. Ορισμένοι φόρνανε πήγε και πάνε φόρνανε το γελάκ και την τσόχα. Την τσόχα. Η τσόχα ως που έφτανε? Ούς σαλακές. Ως στη μέση μήπως ήταν λίγο κι άλλα αυκάκες? Όχι, ούς σαλακές. Ως στη μέση. Αδακά που εφόρνανε το γελέκον, είχε θήκης τίποτα? Είχε. Απαγάκες είχε πεπόρνε. Ναι. Αφού τα ήταν οι σλεμέδας λεόμενα με τα σύρματα. Άνας βάλνανε. Και ντύματα δηλαδή, μαύρα έσανε? Όχι, αλλά και σκήνε σύρματα, πώς λένε τα ελληνικά. Στην ουσία ήταν σαν παστούχα πάνω αλλά πάνω. Άμον κορδελίτσα ψηλών από ψηλό σύρμα μπλεκμένο. Ναι, αλλά ένα δαχτυλονέ το σοπά, όμως σέριντε. Ναι, όμως αλλά παρλάβανε. Ναι, πέινα είχαν αδαγές, αφού τα ήταν με τα κουμπία, όχι είχαν. Και στον τα λες σαφείο να πάνε. Σαφείο να πάνε. Στο γελέκ. Το γελέκ πόσα τσέπης είσαι? Πώς? Πόσα τσέπης είσαι το γελέκ? Δύο είσαι. Αδαπάν. Αδαυκά? Αγούτο και αγούτο, από δύο είσαι. Αδαυκά? Όχι. Έναν αλά και έναν αλά. Στάσου. Αδακά κάποιοι είχαν και βάλανε καπνό σακούλα. Εκείνα ήταν οι γεροντάδες. Ναι. Φόρνανε γελάκ και αγούτο το μπροστά χαρατσότονοι για το καβάλουν το τσαχμάχλατ. Την πίπαν των γαλλιών λεόμενων. Έβαλαν το κατσκάρ με το οποίο τσαχμαχλάβεν. Ναι, το κατσκάρ και τ' άλλο πώς λέγανε? Τσαχμαχ, καμετέρ.
Μήπως να καμινοσία. Καμετέρ. Ναι. Απάνε φόρνα παλτών καμία. Παλτών πιεσί και φόρνε σάκο. Σάκον. Πόσο είναι τον ο σάκος? Σάκο. Αλλά και σπάει να είχα. Μέχρι τα γόρατα. Μέχρι τα γόρατα. Τον εγούνα να ποπές. Είχα κες. Στο κεφάλ φες. Φες ή παπάχ. Φες. Με πισκίλ. Πεπόνε τάβεν και πισκίλ. Δηλαδή μήπως το πισκίλ όποιος εφόρανε λέγανε τουρκικό το φες. Όχι. Όλοι έναν ήταν. Τούρκοι, Έλληνες όλοι έναν ήταν. Γραβάτας θα είχα τίποτα φόρνα. Γραβάτας είχαν σαπόμις ορισμένοι. Όσοι εφόρναν κουστούμι. Ποιο ήταν? Έτσι μου το περιέγραψε στη στολή. Οι νέοι παΐκα φόρναν, οι γεροντάδες παΐκα φόρναν. Όχι, οι νέοι φόρνανε, είπα σε ζύπκας. Ναι. Οι γέροι φόρνανε σαλβάρε, άμα τα ίδια του ήταν φαρδέα. Ναι. Και ξεμάουτανε από το πιστομένο σαν, τσαμουρούαπα και φόρνε. Ποιος? Οι γεροντάδες. Αντί πίεση είχαν αλλά και σπάζω σκούτουν ένα σιλάχλιχ γεροντάδες. Ότι ήταν η πίπα, το τσουμπούχνα, τα όλα και απέσετανε, τα καμινοσίασαν, τα παγκέρα. Άικα φορνάνε, οι νέοι φορνάνε ζύπκα. Τα παιδόπα. Τα παιδόπα, οι νέοι. Εκείνοι το έφοραν, τα μωροπάμων το εννοώ. Αντί μας ζύπκα σε φορνάνε. Ζύπκα και σε αρβαλό. Ναι. Αν ήταν 5 χρόνων. Μικρή πίεση ήταν φορνοβραγία. 5 χρόνια δεν το θα πω. 5 χρόνια βραγίνη φόρνε. Βρακίν τι? Βραγίνη. Πανταλό. Όχι, γείτον. Βρακάκι. Σόβρακος. Χειμώνα καλοκαίρι. Σόβρακο φόρνε καραβόναν, έλεγαν, ας το μαύρο το πάνι, επέινω να τον είναι πατοειδί. Τώρα λέω με το εξής. Στο μικρόφωνο μας τώρα είναι η σύζυγος του κυρίου Παντελή. Πώς λένε το όνομα σας? Δεσποινή. Κούξο. Δεσποινή. Το γένος τι κυρούς, το επίθετο. Το Παλίδης. Εσύ είπα ασυφάτσαν είσαι, ας το ίδιο το χωρίο. Ναι. Αφήστε την να μιλήσει εκεί. Ναι. Εσύ τώρα, κυρία Δέσποινα, θα λες μας το εφόρναν οι γαροί. Αυκά σαποδάρα τον το εφόρναν. Άλλοι φορνάνε παπούτσια, άλλοι τσαρούσια. Τα παπούτσια πώς έλεγαν αυτά? Τα παπούτσια έλεγαν. Παπούτσια έλεγαν για γεμενία, τσάπουλαδας. Τσάπουλαδας, μήπως έλεγαν τα κουντούρας. Κουντούρας πάλι. Κουντούρας. Τα γεμενία έσανε άλλα και τα κουντούρας έσαν άλλα. Βέβαια. Ντάγνα έσανε τα γεμενία τώρα. Τα γεμενία ήταν χωρίς κότσε και τα κουντούρας είχαν κότσε. Είχανε τα κουντούρας. Ναι, τα κουντούρας. Εκεί απάντο εφόρναν. Ορτάρες λέγομαι, ορτάρες. Τα ορτάρια έπλεκαν τα εκεί ή έπλεκαν τα εκεί? Έπλεκαν τα εκεί. Οι γαρίδες. Οι γαρίδες. Με μαλλί. Ρα. Ναι. Εκεί. Εκεί εφόρνανε ζουπούνας. Εσωτερικός. Άλλο. Εσωτερικός. Άμον το αγόρ φορούνε σόβρακο. Εκεί το εφόρνανε. Εκεί είναι σαλβάρ εφόρνανε. Σαλβάρ. Πώς ήταν το σαλβάρ? Αράικο είστε, άμον το φόρνανε. Στάσου. Απαδακά σαγόνατα έδαιναν να το μετογραφεί. Δεμένα μου το ραφί. Σημαίες θα είσαι ραφί. Ραφί και έδαιναν να το ραφί. Ναι. Εκείνο το ραφί πώς έλεγαν αυτό? Βρακοζόν. Βρακοζόν. Εκείνα γύρω στο βραχί, μήπως έλεγαν να το τα ζουζάκια τη βραχή? Έλεγαν να το τα ζουζάκια. Ναι. Εκείνη το έφορεν από πάνω. Φιστάν. Ζουπούνας. Από πάνω ως αυτά. Ναι, και είχανε υφτά. Πώς έλεγαν να τα είναι? Γυαλάκια φόρνανε αυτά και απάντηκα ζουπούνας. Πρώτα φόρνανε από πάνω καμίς. Φόρνανε. Εσωτερικός έναν καμίς. Από πάνω φόρνανε. Το γυαλάκ. Γυαλακτάνωνε το γυαλάκ. Κοντό γυαλάκ είστε απαραγιά με τα κουμπία. Με τα κουμπία. Και από πάνω φόρνανε τη ζουπούνα. Τη ζουπούνα από το ύφασμα. Και αζία λέγαμε, άλλα χάσε, ό,τι ήταν καλά. Κάθε μέρα να ήταν. Όχι. Κάθε πάσα παφόρνανε. Όχι. Καθημερινά δεν Κάθε ημέρα να φιστάνε από φόρνανε. Φιστάνε. Ύστερα στη ζουπούνα να πάνε, φόρνα φωτά. Φόρνανε.
μεταξωτό. Αυτά ήσαν τα καλά τα λόγια. Τα καλά του είναι. Επαικία παν. Επαικία πάμε ανήλε. Σοκυφά. Ναι. Σοκυφά. Από πάνω στις γούνα και φόρνα τίποτα άλλο. Γούνα. Κοντέσια λέγαμε, κοντέσια. Κοντέσια γούνας. Εφόρναν. Σιγούνα να. Σίγουρα να τον τίποτα ζήτησα και είχα και βάλα. Ούτε σταυρό. Σταυρό έβαλα. Σταυρό. Μήπως ήταν και ώρα με και στέκα. Τίποτα και σα είχα και τα. Σας έρατε το δαχτυλίδι. Δαχτυλίδια ήταν. Ντόια δαχτυλίδια πρώτα. Μαλαματικά. Τι. Μαλαματικά. Όταν σημαδεύκουσαν εφόρνα δαχτυλίδι. Ναι. Έδιναν ο ένας τον άλλο δαχτυλίδι. Βέβαια. Ή εφόρανε ζάβας κάτι λέτε. Όχι ζάβας. Βάλανε καλά δαχτυλίδια. Καλά δαχτυλίδια. Πόσα χρονών έγινε και πάντρευαν τα κορίτσια. 15 χρονών, 14. Εσύ πόσα χρονών είσαι. 15. 14 και εσύ 17. Όταν σου μάδεψαν εσάς, όταν πάντρεψαν εσάς, εσάς ερώτησαν. Ξάι. Όχι. Τα κορίτσια ερώταν. Κανένα δεν με ρωτάνε, τον πατέρα με ρωτάνε. Και στον τον πατέρα και την παιδά τον πατέρα. Ναι. Εκείνοι έκοφταν και... Εκείνοι έκοφταν και έρασταν. Ναι, εγώ δεν μου καλατσούγες. Και εγώ παλιόγω. Α, πέ. Και είστε άτσε πίνανε. Άτσε πίνανε. Οι σουμαδεμένοι, πόσο καιρό είστε σουμαδεμένοι. Εκείνες και σουμαδεύανε και στεκούτανε. Αυτά σκέφτονται. Εγώ σουμαδεμένος και ξέρω. Πες τώρα, φωνάξτε. Εγώ και ξέρω, πολλά και ξέρω. Φωνάξτε, έλα μου, εσύ. Εραγωνίαζανε παπά, επίσημα αραβώνα. Υψώνει Στεφάνο. Και δεν μπορούσαν να χαλάνε αραβώνα. 3 χρόνια έστεγανε και καταθεστικός, με πολύ σπάνιοι Εβραίοι που δεν είχαν αραβώνα. Καλά, ήταν ορισμένο να στέκουν 3 χρόνια. Όχι, όσο δεν θέλανε. Όσο δεν θέλανε, συνήθως. Έγιναν προθεσμία ο πατέρας του κολιτζίου. Ναι, δεν μπορώ τώρα να τη δώσω. Ελληνικά σας παρακαλώ. Ναι, μετά έγιναν προθεσμία. Με 2 χρόνια μπορώ να διακατηνεί. Με 3 χρόνια και μπορώ τώρα να διακατηνεί. Ναι, διότι είχαν ανάγκη. Η νύφε και η πεθερά, πόσες γίνανε με την άλλη. Πόσες γίνανε. Εγώ νύφε πιάνουν και πήγα με την πεθερά να ξέρω. Καλά, ξέρεις. Εγώ ξέρω τη μάνα. Ναι. Εγώ σε μέτρο το σπίτι μου. Ναι. Άλλοι πώς έπαιρναν. Άρα και όπως φτάνει οι πεθεράδες και φτάνει και σπάτανε. Έτανε και αυτό. Και ήταν πώς. Και δεν μας φύγανε στήξα. Δεν μου λες, η κυρία Δέσποινα, εκεί πάμε. Ναι. Αν τώρα πάμε σε έναν άλλο αυτό. Το μωρό όταν γεννίου το είναι. Έβαλε ένα σοκουνί. Βάλαμε το πώς. Το εφορίζεται αυτό. Ρούχα. Ό,τι εφορούν εδώ και στο... Ρούχα, άμα να τα καλά και μπορούμε, άμα εφορίζε μας το. Το δεν λέει ρούχα. Το αυκάν το εφορίζε, πώς σε λέει το κτλ. Καμίς και γυαλιά και ύστερα φιστά. Δεν μου λες όταν πεθάνε ένας άνθρωπος και θα έφτασαν αυτό. Όταν έτωνε στην κηδεία, αλλά στο σέρναν και έβαλαν τίποτε σταυρό, τίποτε παράδες, τίποτε... Τίποτε όχι. Κερί και βάλανε απέναντι άμμο σταυρό. Κερί βάλανε. Άμμο σταυρό. Κερί βάλανε, σωστό. Σωστό μάλλον βάλανε. Αλλά κερί έγραφαν επάνω, ήταν στρογγυλώνε, το κερί πλάκα. Φωνάξτε. Το κερί δεν πήγαιναν σαν να στρογγυλώνε, έδιναν το βυσκή. Όχι το κάω μετά. Και η γερί να γνήσει, αλλά δεν το με φοιτηθεί, μόνο γερί. Και έγραφε από πας και πάνω το Ιησούς Χριστός νικά και εκείνο βάλαν στο στόμα. Στο στόμα να το. Ναι. Σώμα θα με άρεσε. Αντί εξάματε. Εσύ εκράτησες μας την πεθερά σου. Όχι, τον αφέ. Τον αφές. Αλλά αντί να έχω τον αφέ 14 χρόνια και γονούσευα τον. Και γονούσευες. Πεθερά εγγύσες. Είχα πεθερά μα με κέτον έλεγχος, εγώ με τη μάνα με. Καλά, καμία και πίεση πεθερά. Γονούσευσα την, πήγε με και γονούσευσα την, γιατί πολλά και... Δεν μου λες, έπρεπε οι νυμφάδες να πλύνει τα ποδάρια την πεθερού. Επίνανα. Άλλο. Έπλυναν τα πουδάρια του, μοτοπεσκύρες που άγγιζαν και φίλναν τα πουδάρια του με το σόρνα του. Ναι. Άτζε πήγαν. Κάθε βράδυ. Όχι κάθε βράδυ, είσαι το Σαββατό. Όσα προσέπλυναν θα έπλυναν και το σόρνα του. Όσα επίνανα.
Για. Επίνανε. Ξέρεις κανέναν νανούρισμα, νανούριζαν τα μωρά και εκείνησαν. Δεν και ξέρω. Εγώ ξέρω. Εσύ πουλάκι που ξέρεις καλά. Βάικα και ξέρω. Εγώ 4. Στο μικρόφωνο μας τώρα είναι ο κύριος Κώστας Βασιλιάδης. Είναι και αυτός από τη Φάτσα και έκανε και το δάσκαλο. Πώς είναι το νησί? Είμαι τώρα 77 χρόνων. 77 χρονών, κάτοικος και εσύ εδώ. Από πότε? Εδώ, από το 25-24. 1924. Ναι. Συνεχίζουμε λοιπόν την καταγραφή μας, ύστερα από τον κύριο Παντελίδη, ύστερα στη γυναίκα Νατασιδέσποινα, με τον δάσκαλο, τον Κώσταν τον Βασιλιάδη. Λοιπόν, κύριε Κώστα, εσύ θες να συμπληρώνει την εδημασία των γυναικών. Μάλιστα. Λοιπόν, ευχήναναμε. Έμπλεκαν τα κάτω ορδάρια. Τσαρούσια ή... Οι γυναίκες φόρναν τσαρούσια. Ναι. Και άσπρα ορδάρια. Άσπρα πάντα. Πάντα, καθημερινώς άσπρα φόρναν, αλλά άλλοτε φόρναν και πλουμιστά και κάτι πίμενα. Ναι. Ναι. Και φόρναν και έδαιναν να δω, αλλά σε εγώ να τον αδουν ευκαγιές. Ναι. Και φόρνανε, ο λίγος σε φόρνανε φόρνανε Γεμενία. Ναι. Τα Γεμενία ήταν μισό τακούν. Ναι. Και άλλοι είχαν φόρναν και κουντούρες με μεγάλων τακούν, ολόκληρων τακούν. Και εκείνα ήταν άλλα φόρναν τσάρουσια. Πήγε φόρνανε. Φόρναν ύστερα από πάνω φορησία του το σαλβάρι φόρνανε. Πίνανε και καμίς, μαξίν καμίς όμως, τα καμίσια μαξρέα. Ως τα γόνατα. Ως τα γόνατα, ναι. Και στο καμίς θα πάνε φόρνανε, το οποίο λέγανε σλίχ, έναν ασταρλούν σαν φόρεμα. Ναι. Σαν δύο μεσογάβους μόνο. Ύστερα φόρνανε το διαχαλούχα και στο σλίχ απάν, σκέπαζαν την καρδία να δουν. Και ύστερα φόρνανε ζουπούνας, φόρνανε τη σειρά ζουπούνας, φόρνανε καλά ζουπούνας. Τη σειρά ήταν, έραφταν τα ίδια. Τα καλά δίνοντα στο ράφτην με τα καϊκένα, φέρνοντα απαλά, αλλά ήταν στο ισλίχα παν για χαλούχα. Δεν και γνωρίζουτανε αν είχαν καρδιές ή όχι. Ναι. Δώσκουνταν και έναν καλό μπαζονάρ, αυτό ζωνάρ, μάψε τσαπρασλάβαν το ζωνάρ και συνάνε δώσκουνταν το ζωνάρ εκεί πάνω. Και στο ζωνάρ απάνε δώσκουνταν φωτάδες τα οποία τριγάλναν μες τα μπάλια. Είχαν τραπεζούντας τριαμιλία μεταξύ Το ζωνάρο επίσης είπε σε κρεμάγονταν έναν μπισκίτ. Ναι, στο ζωνάρο κρεμάγονταν μπισκίτ. Επεκεί στο κεφάλι του. Στο κεφάλι του είχαν το μαντήλ, καλά μαντήλες και πάγονταν μαντήλ. Τα μαντήλια από πού είναι πέρασαν? Είναι η φάση, στο Παζάθι. Από πού έρχονταν η παραγωγή? Παραγωγή έρχονταν στο Χατ Πάρκου, ήταν έπαθα στην Κωνσταντίνου που εκεί που πέρνανε. Εφόρνανε τάπλας με φουλιδία ή κάτι? Οι νυφάδες εφόρνανε τάπλας. Αυτή η στολή ήταν καθημερινή ή ήταν η καλή? Όχι, τα τάπλες δεν ήταν καθημερινά. Τα τάπλες εφόρνανταν οι νυφάδες. Όχι, τα το είπες. Αλλά ο καθημερινόν έτσι ήταν η φορησία. Έτσι ήταν η φορησία. Λοιπόν, Ασοπροίκιαν, ταλαιπώρησα σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ για ό,τι είπετε, για το καλό τη φιλοξενία των ποντιακών, για τον όστιμο το φαΐνε σου και για το καλό την καρδία σου. Έχουμε πάντα να είστε καλά και τη χρόνια ο Θεός να δει να έχουμε να ευρύκω σας και να γράφτω κι άλλο.